Η πρώτη ημέρα της νέας 48 ώρες απεργίας των φαρμακοποιών στην Καρδίτσα κύλησε με υψηλά ποσοστά συμμετοχής όπως ήταν αναμενόμενο. Οι ασφαλισμένοι πάντως εξυπηρετούνται κανονικά από τα φαρμακεία ασφαλείας. Οι φαρμακοποιοί ως γνωστόν αγωνίζονται ενάντια στην απελευθέρωση των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων που το Υπουργείο Ανάπτυξης ζητά να πωλούνται ελεύθερα και εκτός φαρμακείων. Από ό,τι μας προκύπτει και η συμμετοχή των συναδέλφων ήταν πολύ μεγάλη, αλλά και οι ασφαλισμένοι εξυπηρετήθηκαν από τα φαρμακεία ασφαλείας τα οποία είχε ορίσει ο Σύλλογος κατόπιν κλήρωσης. Θεωρούμε ότι δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα. Από εκεί και πέρα, εάν αποφασιστούν περαιτέρω κινητοποίησεις, τότε θα εξετάσουμε και το ενδεχόμενο να διευρύνουμε ενδεχομένως τον αριθμό των φαρμακείων ασφαλείας. Βλέπετε να κάνει πίσω η κυβέρνηση? Αυτό είναι το ζητούμενο. Το ζητούμενο, μάλλον καλύτερα για να το πω, δεν είναι να κάνει πίσω η κυβέρνηση. Είναι να πάρει θέση ο Πρωθυπουργός της χώρας, διότι κατά τη γνώμη μας δεν μπορεί να υπάρχει διχογνωμία μεταξύ δύο Υπουργείων, η οποία σιγοντάρεται, αν θέλετε, μεταξύ εισαγωγικών από την Τρόικα. Ήδη γνωρίζουμε πολύ καλά τα σημεία στα οποία έχουμε συμφωνήσει με το Υπουργείο για ακόμη μια φορά. Αυτά ανατράπηκαν ξαφνικά από τη μία μέρα στην άλλη. Στην ουσία, εμείς βλέπουμε ότι μια τοποθέτηση του Πρωθυπουργού της χώρας ενδεχομένως θα αποτελούσε και μια λύση σε αυτό το ζήτημα.